Όταν ήμουν μικρός, το 2019 με 20, τότε στο lockdown, μας είχε πει ο δάσκαλός μας, επειδή ήταν η τελευταία μας χρονιά στο δημοτικό, να ζούμε την κάθε μας στιγμή. Εγώ όμως τότε μικρός δεν είχα καταλάβει, δεν είχα συνειδητοποιήσει ακόμα την αξία αυτής της φράσης, της πρότασης που μας είχε πει. Και καθόμουν και το σκεφτόμουν και λέω, ξέρεις τι, όντως, να τη ζήσω. Αλλά πώς ακριβώς να τη ζήσω? Γιατί ήμουν μικρός ακόμα τότε, δεν την είχα κατανοήσει πλήρως. Γιατί ήμουν 12. Και τώρα έχουν περάσει οι μέρες, τα χρόνια, και έχω συνειδητοποιήσει ότι αυτή η πρόταση έχει τεράστια αξία. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και όντως πρέπει να ζεις την κάθε σου στιγμή. Γιατί κάποια μέρα δεν ξέρεις πότε, δεν θα υπάρξεις πλέον σε αυτόν τον κόσμο. Και δεν θα έχεις ζήσει αυτά που θα ήθελες να ζήσεις. Γι' αυτό πρέπει σε ό,τι κάνεις πλέον στη ζωή σου να ζεις τη στιγμή που το κάνεις. Όταν διαβάζεις, να διαβάζεις. Όταν είσαι στη δουλειά, να είσαι στη δουλειά. Όταν διασκεδάζεις, να διασκεδάζεις. Όταν είσαι με την κοπέλα σου, να είσαι με την κοπέλα σου. Παρόν. Να έχεις την προσοχή σου ακριβώς σε αυτό που κάνεις. Και να μην αγναντεύει το μυαλό σου αλλού. Να μην σκέφτεσαι διάφορα άλλα πράγματα. Έχεις αποκτήσει μια πολύ καλή και σπάνια δεξιότητα στο σημερινό κόσμο. Σε αυτόν τον κόσμο με τα social media που όλα είναι πολύ γρήγορα και πολύ hyperstimulation. Χάρη σε αυτή τη δεξιότητα θα είσαι πιο συγκεντρωμένος στο να κάνεις τη δουλειά που πρέπει να κάνεις ή οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα είσαι. Πώς όμως θα το πετύχεις ακριβώς αυτό? Δηλαδή, ρε φίλε, μας είπες, ξέρεις τι, ζεις την κάθε σου στιγμή, τη ζω, ξέρω εγώ. Νομίζεις ότι τη ζεις. Γιατί στην ουσία δεν τη ζεις. Νομίζεις. Γιατί? Γιατί πρακτικά όταν κάνεις κάτι αυτή τη στιγμή, τώρα που βλέπεις αυτό το βίντεο, ή αργότερα όταν θα πας γυμναστήριο, είτε θα διαβάσεις μετά, είτε θα πας στη δουλειά, είτε θα κοιμηθείς, θα νομίζω ότι είσαι παρόν, ξέρω εγώ, στη δουλειά και αυτά. Γιατί λες, κάνω τη δουλειά, οτιδήποτε, ξέρω, διαβάζω το βιβλίο, οτιδήποτε. Αλλά στην ουσία, και θα έχεις παρατηρήσει πολλές φορές τον εαυτό σου, όταν διαβάζει π.χ., να διαβάζει μια πρόταση, δύο, και μετά από λίγο να αφαιρείσαι. Ασυναίσθητα, ασυνείδητα. Και δεν ουσιαστικά κατάλαβες αυτό που διάβασες και λες, ωρε φίλε, δεν καταλάβαινα αυτό που έλεγα. Και πρέπει να το ξαναπάς από την αρχή, για την αρχή, και έχανες χρόνο σε όλο αυτό. Πώς όμως θα το καταφέρεις αυτό? Υπάρχουν δύο τρόποι ώστε να το καταφέρεις αυτό. Ο ένας είναι διαλογισμός. Ο διαλογισμός θα σε βοηθήσει στο να επικεντρώνεσαι πιο πολύ στο παρόν, στο να επαναφέρεις την προσοχή σου στο παρόν. Ουσιαστικά τι κάνεις στο διαλογισμό? Κλείνεις τα μάτια σου, συγκεντρώνεις την αναπνοή σου και κάποια στιγμή θα φεθείς. Θα αφαιρεθείς στη σκέψη σου. Οπότε τι πρέπει να κάνεις εσύ? Πρέπει συνειδητά με το μυαλό σου να επαναφέρεις η συνείδησή σου στην αναπνοή, πίσω στην αναπνοή. Αυτό ουσιαστικά είναι όπως γυμναστήριο, σαν μια επανάληψη. Κάθε φορά που επαναφέρεις την προσοχή σου στην αναπνοή, ενώ όταν είχες αφαιρεθεί, είναι ουσιαστικά μια επανάληψη, ένα rep παραπάνω. Και δεν είναι κακό να αφαιρεθείς, γιατί είναι φυσιολογικό. Αυτός είναι ο σκοπός του διαλογισμού. Μέχρι να φτάσεις στο σημείο που αν έκανες 5 λεπτά διαλογισμό και είχες επικεντρωθεί 2 φορές, ας πούμε, μέσα σε αυτά τα 5 λεπτά, να επικεντρώνεσαι οριακά κάθε 10 δεύτερα. Και ο δεύτερος τρόπος είναι μέσω της δίαιτας. Να σταματήσεις να τρως πολύ επεξεργασμένα φαγητά, τα οποία σου δίνουν brain fog και δεν σε αφήνουν να συγκεντρωθείς. Και δεύτερον, να ξεκινήσεις να τρως φαγητά τα οποία δεν έχουν υδατάνθρακες, όπως κρέας, κόκκινο, είτε κοτόπουλο και αυγά. Μερικές φορές μπορείς να προσθέσεις και άλλα φαγητά τα οποία έχουν ελάχιστες υδατάνθρακες, όπως είναι τα γαλακτοκομικά, όπως είναι φυστικό βούτυρο, φουντούκο βούτυρο, ώστε να μην κολλάει το μυαλό σου συνέχεια στο να μην ξέρεις τι διαβάζεις. Αυτοί είναι δύο πρακτικοί τρόποι τους οποίους μπορείς να κάνεις. Γιατί και εγώ και εσύ ακόμα, άμα το δοκιμάσεις αύριο, φας κρέας, δεν φας καθόλου υδατάνθρακα μες στη μέρα σου, θα δεις ότι η ενέργειά σου, όχι μόνο η συγκέντρωσή σου, αλλά και η ενέργειά σου και η διάθεσή σου θα έχουν βελτιωθεί. Θα έχεις περισσότερη ενέργεια. Οπότε, και εγώ όταν ήμουν πιο μικρός, έτρωγα ό,τι επεξεργασμένο πρωί, τι θα τρώγεις, Νίκο? Cornflakes με γάλα, δημητριακά με γάλα, τίποτα άλλο. Αυτό ήταν στάνταρ. Ενώ τώρα τρώω ψωμί με φυσικό βούτυρο και μέλι. Ποια είναι η διαφορά? Δεν θα παρατηρήσεις αμέσως μπορεί διαφορά, αλλά σε 1-2 εβδομάδες περίπου θα παρατηρήσεις διαφορά στο ότι ξέρεις τι, συγκεντρώνομαι πιο εύκολα. Και αυτό θα σε βοηθήσει και γενικότερα στη ζωή σου, είτε είσαι στη δουλειά, είτε στο να είσαι παρόν στην κοπέλα σου, είτε σε μια συζήτηση, σε κάποια συνεδρίαση στη δουλειά, είτε στο να διαβάζεις και θα είσαι πιο χαρούμενος σε αυτό. Θα είσαι πιο παραγωγικός μέσα από αυτό. Οπότε ζήσε την κάθε σου στιγμή. Ζήσε τη στιγμή που κάνεις τώρα. Όταν διαβάζεις, διαβάζεις. Όταν είσαι στη δουλειά, είσαι στη δουλειά.
Μην πας διακοπές και σκέφτεσαι, μετά τις διακοπές έχω ξανά να πάω στη δουλειά και τέτοια, ή έχω εκείνο και εκείνο. Μην το σκέφτεσαι αυτό. Σκέψου ότι αυτή τη στιγμή είσαι διακοπές. Ζήσε ότι είσαι διακοπές. Γιατί θα είσαι διακοπές μετά από πολύ καιρό. Ζήσε ότι έχεις διακοπές αυτή τη στιγμή. Ζήσε ότι είσαι στη δουλειά αυτή τη στιγμή. Και θα καταλάβεις, μόνο εσύ θα καταλάβεις την αξία του τι πάει να πει ζήσε την κάθε σου στιγμή. Γιατί όταν ήμασταν στο δημοτικό, ήταν η τελευταία μας χρονιά, μας έλεγα. Σαν παιδιά. Γιατί μετά, γυμνάσιο, πιο δύσκολα είναι. Μπαίνουν άλλα μαθήματα, μπαίνουν αρχαία, μπαίνουν οι πιο δύσκολα μαθηματικά, πιο δύσκολη φυσική. Και ήταν πιο δύσκολα. Και μας έλεγε ζήσε την κάθε σας στιγμή. Ήμασταν ακόμα παιδιά. Εν τέλει ήρθε το lockdown, κορονοϊός, μπήκαμε μέσα. Εντάξει, μετά ξανά άνοιξαν λίγο, αλλά και πάλι δεν ήταν πολύ vibe σχολείου. Ζήσε τη στιγμή.